Η βοτανική ονομασία του φυτού είναι Hypericum perforatum. Η ελληνική ονομασία είναι υπερικό το διάτριτο. Είναι όμως γνωστό και με άλλες κοινές λαϊκές ονομασίες ανάλογα με την περιοχή. Στην Ήπειρο το λένε σπαθόχορτο, στον Άθο και στην Αρκαδία βάλσαμο και στην Κεφαλονιά χελωνόχορτο. Σε άλλες περιοχές είναι γνωστό ως βάλσαμόχορτο, λιχινόχορτο, περίκι, κοψοβότανο, ψηροβότανο, προδρόμου βότανο, βάλσαμάκι, μπάλσαμο, κουκτσούδι. Ενδέχεται να υπάρχουν και άλλες ονομασίες και αν κάποιος κάτι ξέρει, ένα μήνυμα κάτω από το βίντεο θα είναι ευπρόσδεκτο. Το φυτό ανήκει στην οικογένεια των υπερίδων που αριθμεί περίπου 400 είδη. Είναι πολυετής πόα, ύψους 30 έως 60 εκατοστά, με μικρά οειδή έως γραμμοειδή φύλλα, με διάφανα στίγματα και χρυσοκίτρινα άνθη. Η χρήση του φυτού γίνεται εδώ και αιώνες και το φυτό έπαιζε αρκετά σημαντικό ρόλο. Ο Διοσκουρίδης και ο Νίκανδρος ο Κολοφόνιος αναφέρουν ότι ήταν καλό κατά της ισχυαλγίας και για την επούλωση των πληγών. Τις θεραπευτικές ιδιότητες του φυτού φαίνεται ότι γνώριζαν οι Άραβες και οι Πέρσες. Ο Θεόφραστος, ο Ματιόλης, ο Παράκελσος, ο Σκόπολη και άλλοι το θεωρούσαν μόνο ως αντιτραυματικό και επουλωτικό. Όσο για τα χρόνια του Μεσαίωνα, το χρησιμοποιούσαν στις δυσιδαιμονίες γιατί πίστευαν ότι έδιωχνε τους δαίμονες. Κάποιες παλιές χριστιανικές δοξασίες συνδέουν τον αρωματικό και κόκκινο χυμό των λουλουδιών με το αίμα και τις πληγές του Ιησού. Είναι γεγονός ότι το λάδι του υπερικού είναι το καλύτερο λάδι για τις πληγές. Ανακουφίζει τον πόνο, είναι αντιφλεγμονώδες και επουλωτικό. Κάποιοι θρύλοι αφιερώνουν αυτό το βότανο στον Άγιο Ιωάννη τον Βαπτιστή. Τα παλαιότερα χρόνια οι κοπέλες έπλεκαν γερλάντες από υπερικό και τις φορούσαν χορεύοντας γύρω από τη φωτιά στη γιορτή του Αγίου Ιωάννη. Αυτήν τη μυστηριώδη νύχτα έριχναν μέσα στο νερό τα κλαδιά του φυτού για να δείξουν στις κοπέλες ποιος θα ήταν ο μνηστήρας τους την επόμενη χρονιά. Σύμφωνα με ένα παλιό έθιμο, οι αγρότες της Άνω Αυστρίας έβαζαν μια ποσότητα υπερικού ανάμεσα σε 2 φέτες ψωμί και τάιζαν τα ζώα τους για να τα προστατέψουν από κάθε αρρώστια. Η αντικαταθλιπτική δράση του φυτού περιγράφεται σε παλιά γιατροσόφια και ήδη εδώ και 3 αιώνες χρησιμοποιούσαν το εκχύλισμα του φυτού στην Ελλάδα κατά της μελαγχολίας μέχρι το τέλος του 19ου αιώνα. Οι δραστικές ουσίες του φυτού είναι ίχνη αιθέριου ελαίου, υπερικίνη, γλυκοξίδιο και υπεροσίδιν. Τα χρήσιμα μέρη του φυτού είναι οι ανθισμένες κορυφές του. Προσέχετε όμως, γιατί όταν πολυκαιρίζουν, τα άνθη χάνουν τις ιδιότητές τους. Από την άλλη, ολόκληρο το φυτό είναι χρήσιμο, αλλά το φρέσκο φυτό είναι πιο αποτελεσματικό από το ξεραμένο. Στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, το υπερικό είναι ίσως το πιο δημοφιλές φαρμακευτικό φυτό και χρησιμοποιείται για την ήπια και μέτρια κατάθλιψη ως εναλλακτικό του αντικαταθλιπτικού φαρμάκου Prozac με δραστικό συστατικό την φλουοξετίνη. Στην Ευρώπη κυκλοφορεί με το εμπορικό όνομα Ladoz. Στη Γερμανία, η πρώτη σε κατανάλωση ουσία για τη θεραπεία της κατάθλιψης δεν είναι το Prozac ούτε το Ladoz. Είναι το υπερικό που αποτελεί το Prozac ή το Ladoz της φύσης. Αξίζει να σημειωθεί ότι το φυτικό εκχύλισμα αυτού του φυτού έχει ήδη βοηθήσει εκατομμύρια ανθρώπους σε Ευρώπη και Αμερική. Το τσάι του υπερικού χρησιμοποιείται για τραυματισμένα νεύρα, νευρολογικές παθήσεις και τραύματα που προκλήθηκαν από χτύπημα ή διάστρεμα. Ένα βάμα του υπερικού χρησιμοποιείται με επιτυχία για νευρικές ενοχλήσεις, νευρίτιδες, νευρώσεις, αϊπνίες και την ατονία του νευρικού συστήματος. Το υπερικό θεραπεύει τις διαταραχές της ομιλίας, τον ακανόνιστο ύπνο, την ιστερία και την υπνοβασία, καθώς και την νυχτερινή ενούρηση. Δυναμώνει τα γυναικεία όργανα
και προάγει έναν κανονικό έμινο κύκλο. Το λάδι του υπερικού χρησιμοποιείται για τις ανοιχτές πληγές, τις πρόσφατες πληγές, τις κακώσεις και τα αδενικά ειδήματα. Είναι επίσης ένα αποτελεσματικό λάδι για μασάζ. Ανακουφίζει τις πιασμένες πλάτες, το λουμπάγκο, την ισχυαλγία και τους ρευματισμούς. Αυτό το λάδι χρησιμοποιείται και για τα ηλιακά εγκάβματα. Τα μωρά που υποφέρουν από κυλόπονους ανακουφίζονται εύκολα αν τρίψουμε απαλά την κοιλίτσα τους με λάδι υπερικού. Φτιάξτε έγχυμα για νυχτερινή ενούρηση. 2 κουταλάκια ψιλοπωμένο φυτό ή φύλλα σε 1 φλιτζάνι βραστό νερό. Το πίνετε ζεστό. Κάνει και για παιδιά που έχουν παρόμοιο πρόβλημα. 1 φλιτζάνι πριν πάνε για ύπνο, αρκεί να μην πίνουν άλλο νερό το βράδυ. Για το αφέψιμα υπολογίστε 1 κουτάλι για κάθε φλιτζάνι. Πίνετε 2 με 3 φλιτζάνια την ημέρα. Βάλσαμο για σκασμένα χείλη. Υλικά: 2 κουταλιές ελαιόλαδο, 3 κουταλιές κερί μέλισσας και 7 κουταλιές ροδόνερο. Παρασκευή: ζεσταίνετε το κερί μέλισσας μαζί με το ελαιόλαδο σε χαμηλή φωτιά μέχρι να γίνει ένα ομοιόμορφο μείγμα. Προσθέστε το ροδόνερο. Βάλτε το μείγμα σε ένα μικρό γυάλινο βαζάκι και αφήστε να κρυώσει. Απλώνετε στα χείλη πρωί και βράδυ, ειδικά τις μέρες που έχει πολύ κρύο. Φτιάξτε βαλσαμόλαδο. Κόβετε τα άνθη και τα βάζετε στον ήλιο με ελαιόλαδο και τα αφήνετε να γίνει λάδι κόκκινο. Αναμειγνύεται με ρακί. Χρήση: το κόκκινο λάδι για να κλείνετε πληγές όταν καίγεστε. Επίσης για να σταματάει ο πόνος στο στομάχι. Βοηθά και στα χτυπήματα. Τσάι: ρίξτε 1 φλιτζάνι βραστό νερό σε 2 κουταλάκια βάλσαμο. Αφήστε το για 10 περίπου λεπτά και σουρώστε. Πίνετε 3 με 4 φλιτζάνια κατά τη διάρκεια της μέρας. Για την αντιμετώπιση της κατάθλιψης, πίνετε το τσάι μέχρι και 4 εβδομάδες για πιο σίγουρα αποτελέσματα. Δεν συνιστάται σε εγκυμονούσες και θυλάζουσες. Μπορεί δε να κάνει το δέρμα ευαίσθητο στον ήλιο και να αλληλεπιδράσει όταν χορηγείται παράλληλα με διάφορα αντικαταθλιπτικά φάρμακα, μειώνοντας την αποτελεσματικότητά τους. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.